All Day Beach Bar Λίμνες. Πολιτιστικές εκδηλώσεις από το Σύλλογο Φίλοι Παντάνε σας βιώνουν. Σας περιμένουν στην παραλία Λίμνες 15, 16 και 17 Αυγούστου. 15 Αυγούστου Πέμπτη, ελληνική βραδιά. Ζωντανή μουσική με θέα το απέραντο γαλάζιο. 16 Αυγούστου Παρασκευή, ο Τάσος Σωτηράκης με το μουσικό τρίο θα σας ταξιδέψουν πάνω στα κύματα. Guest Άννα Σαράντη. 17 Αυγούστου Σάββατο, οι μικροί μας φίλοι θα παρακολουθήσουν πάνω στο Ακρογιάλι παράσταση του Θεάτρου Σκιών από τον Χάρη Μπιλίνη. Cocktail party, free shots, DJ Alex ως το πρωί.